Με τη Στεφανία Τσακυράκη. Τώρα ακούστε τι περίπτωση. Βρίσκεται απέναντι μου. Καλώς ήρθατε, Στεφανία, καταρχήν. Καλησπέρα. Έχουμε μία slow art and book therapist. Ξεκινάμε σιγά-σιγά να εξηγούμε τους όρους. Slow art and book therapist. Δηλαδή τώρα, με λίγα λόγια, επιβραδύνουμε τους ρυθμούς μας. Αρκετά τα πάμε γρήγορα και σε μια αλφα ταχύτητα. Ρίχνουμε τώρα. Slow art δηλαδή. Slow art είναι η αργή προσέγγιση της τέχνης. Το slow στο συγκεκριμένο τίτλο μπαίνει περισσότερο για το slow therapy, η οποία ανήκει γενικότερα στο slow κίνημα και τη φιλοσοφία, που έχει να κάνει με το κατεβάζουμε ρυθμούς, συνδεόμαστε περισσότερο, είμαστε πιο συνειδητοί και παρόντες στο τώρα. Οπότε στη slow therapy δεν έχουμε τόσο το συνεδρία 50 λεπτά, αλλά συνδεόμαστε περισσότερο με τον χρόνο της ψυχής, οπότε μπορεί να διαρκέσει λιγότερο, αλλά και περισσότερο. Και τώρα υπάρχει και το βιβλίο «Η τέχνη μου να είμαι εγώ». Ακριβώς, ναι. Η τέχνη μου να είμαι εγώ. Γιατί δεν μπορούμε να είμαστε κανένας άλλος επειδή είναι πιασμένοι όλοι οι άλλοι. Σωστό. Άρα να είμαι ο εαυτός μου λίγο. Αλλά δεν είναι και τόσο εύκολο. Δεν θέλουμε να είμαστε οι εαυτοί μας. Γενικά θέλουμε να είμαστε κάποιος άλλος. Το καταλαβαίνω. Αλλά τι αντιμετωπίζει ειδικός, αυτό ρωτάω. Δεν είναι τόσο ότι θέλουμε να είμαστε κάποιο άλλο, πιθανότατα, γιατί μπαίνουμε και πολύ σε σύγκριση. Αλλά είναι το ότι την ευθύνη των επιλογών μας, της ζωής μας, πολύ συχνά την αποδίδουμε σε κάποιον άλλον. Είμαι έτσι, γιατί όταν ήμουν μικρή, η μαμά μου ή ο μπαμπάς μου. Αυτές οι μάνες, ρε παιδάκι μου, γιατί έχουν κατηγορηθεί για τα πάντα. Ή και οι μπαμπάδες. Γενικά αυτοί οι δύο. Αλλά στο συγκεκριμένο βιβλίο περισσότερο για την μητέρα. Στη μητέρα απευθύνεται. Πρόκειται για ένα γράμμα προς όλες τις μητέρες του κόσμου. Και μιλάει για το μονοπάτι της ψυχικής ενηλικίωσης. Από το ότι εσύ είσαι υπεύθυνη για αυτό που είμαι, για το ότι ζω και αναπνέω ως παιδί, μέχρι το ότι από κάποιο σημείο και μετά πρέπει να γίνω εγώ αυτή για μένα. Να αποκτήσω την αυτοκυριαρχία μου, να βαδίζω το μονοπάτι μου με βάση εμένα. Οπότε η αφηγήτρια μας διηγείται αυτό και σε κάποιο σημείο που την βλέπουμε να βιώνει την αποδοχή απέναντι και στην μητέρα και στον εαυτό της, ξεκινάει ένα ταξίδι, το οποίο είναι παράλληλο, γιατί το έκανα και εγώ αυτό το ταξίδι. Αναζητάει την αγάπη εκεί που πολλοί θεωρούσαν ότι δεν έχει θέση λόγω ύπαρξης, μέσα στα μουσεία. Να τι ανατροπή, παιδιά. Δεν έχει μόνο το αστυνομικό ανατροπές. Οπότε ταξίδεψα σε 23 μουσεία, σε 7 χώρες της Ευρώπης, αναζητώντας στιγμές αγάπης, αυθόρμητες. Τις εντόπισες? Τις εντόπισα και με εξέπληξαν. Ήταν πραγματικά θεαματικό το να βλέπω τους ανθρώπους. Εσύ είσαι? Αυτή είναι μια κοπέλα ασιατικής καταγωγής στο εξώφυλλο του βιβλίου. Δεν βλέπω κιόλας μέχρι εκεί. Αλλά πολλοί μου έχουν πει ότι θα μπορούσα να είμαι εγώ. Μα γιατί να μην έχεις τον εαυτό στο βιβλίο σου, που έχεις ταξιδέψει κιόλας? Γιατί αυτό το βιβλίο θέλω να είναι ένας καθρέφτης για τον κάθε αναγνώστη προσωπικός. Σωστά, δεν θα ήταν εύκολο να ταυτιστούν με σένα, γιατί μετά θα ήταν πολύ προσωπικό. Ακριβώς. Είναι η Στεφανία Τσακυράκη που έγραψε αυτό το βιβλίο και μας λέει για τη δική της σχέση με τη μητέρα της. Ο πρόλογος είναι στο τέλος, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Για να μπορεί κανείς να μπει ελεύθερος. Για να μην επηρεαστείτε, παιδιά, να μην επηρεαστείτε. Ναι. Πες μου τις 23 αυτές χώρες. Οι 7 χώρες, 23 μουσεία. Και 23 λέω, τις 7 χώρες. Αγγλία, Γαλλία, όπου και μένω, Βέλγιο, Ολλανδία, Αυστρία, Γερμανία και Ελλάδα, η οποία μπήκε στο χάρτη παρότι δεν το είχα στην αρχή, όταν επισκέφτηκα την Αγγλία και βρέθηκα στο Βρετανικό Μουσείο. Και είπα ότι δεν μπορεί το ταξίδι να τελειώσει εδώ, μόνο με τα κομμάτια της Ελλάδας. Οπότε θέλησα να τα ενώσω και μάλιστα υπάρχει ένα από τα αγαπημένα μου δισέλιδα, όπου ενώνονται τα κλεμμένα γλυπτά του Παρθενώνα από το Βρετανικό Μουσείο και από το Μουσείο της Ακρόπολης. Ανάποδα, εδώ είναι το Μουσείο της Ακρόπολης. Γιατί υπάρχει. Ανάποδα, εδώ είναι το Μουσείο της Ακρόπολης. Γιατί υπάρχει η φράση μέσα στο βιβλίο που λέει «Ας είμαι εγώ αυτή που θα βάλει τα κομμάτια μου και πάλι πίσω στα καράβια για την επιστροφή του στην Ακρόπολη. Τώρα είμαι έτοιμη, τώρα είμαι εγώ». Παιδί μου, όμως να σου πω κάτι. Αισθάνεσαι λίγο περισσότερο Έλληνας όταν πηγαίνεις στα μουσεία αυτά και βλέπεις κομμάτια της ελληνικής αρχαιότητας να βρίσκονται εκεί και να μην βρίσκονται στο χώρο τους. Έτσι είναι. Εγώ, επειδή στο Λούβρο έχουμε την Νίκη της Σαμοθράκης, την Αφροδίτη της Μήλου. Εκεί και όλα τα υπόλοιπα κλεμμένα από τις υπόλοιπες χώρες. Ναι, η τέχνη είναι και ζωντανός οργανισμός. Οπότε ναι, ας ανταλλάσσουμε, αλλά όχι όταν έχουν αρπαγή και δεν λένε να επιστρέψουν πίσω σε ένα όλον, όπως είναι η Ακρόπολη. Και εμένα, βέβαια, αυτό ήταν το βίωμα πάρα πολύ σκληρό όταν ήμουν εκεί. Αλλά μου ενέπνευσε και το ότι μήπως τελικά και εμείς διώχνουμε κάποια κομμάτια μας σε κάποιο άλλο Βρετανικό μουσείο μακριά. Και ποια είναι τελικά η αξία της ολότητας. Το πιάσα. Καταλαβαίνω τι θέλεις να πεις. Ναι, βέβαια, μιλάμε για συγκεκριμένα έργα. Δεν μιλάμε για κάτι που αποσπασματικά θα το δεις και θα καταλάβεις περί τίνος πρόκειται.
Απλά θεωρώ ότι όταν θα γίνει με το καλό η επιστροφή τους, θα έχουμε παραδεχτεί ως είδος, ως ανθρώπινο είδος, την αξία της ολότητας. Και υπάρχουν και εκείνοι βέβαια που υποστηρίζουν πως καλύτερα είναι στα ξένα μουσεία, γιατί περισσότερα τα φροντίζουν, τα αναδεικνύουν κτλ. Δεν ξέρω κατά πόσο ευσταθεί αυτή η άποψη, γιατί έχει ακουστεί και αυτό. Σαν τη Μανούλα δεν έχει. Σαν τη Μανούλα δεν έχει, ναι, φυσικά σαν τη Μανούλα δεν έχει. Οπότε. Έτσι ακριβώς είναι. Με τι δραστηριοποίηση στη Γαλλία? Ασχολούμαι με την art therapy, όπως τον τίτλο, της οποίας κλάδος είναι και η βιβλιοθεραπεία. Και όταν λέμε art therapy, είναι η τέχνη των μουσείων που είναι το εργαλείο μου. Οπότε, πώς συνδεόμαστε με τα έργα και θα κάνουμε και αύριο με ένα έργο της Χριστίνας Μιχαλοπούλου στο ατελιέ της. Χριστίνα! Τι ανακαλύπτει κανείς ερχόμενος σε επαφή με την τέχνη, που μπορεί να μην μπορεί να αναδειχθεί μέσω κάποιας άλλης μεθόδου? Έναν καθρέφτη του εαυτού του. Με τις κατάλληλες ερωτήσεις μπορούμε να δούμε πραγματικά τον εαυτό μας αυτό. Αυτό είναι το slow art και ειδικά στην προσέγγιση τη θεραπευτική. Είμαι εγώ και το έργο και τι μου βγάζει εμένα, τι μου εμπνέει, τι βλέπω, τι σκέφτομαι, τι νιώθω. Δεν χρειάζεται να ξέρω τίποτα. Χρειάζεται απλά να είμαι εκεί, παρόν και να συνδεθώ. Και ο δικός μου ρόλος είναι να βοηθήσω αυτή τη σύνδεση. Εσύ μπορείς να ερμηνεύσεις όμως μετά τις... Δεν είμαι εκεί γι' αυτό. Όχι την ανταπόκριση, ας πούμε. Εκεί είμαι για να προάγω τον διάλογο του ατόμου με το έργο. Οπότε, γιατί πολύ συχνά μου λένε ότι μ' αρέσει ο Πικάσο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι σου αρέσει ο Πικάσο. Ας δούμε ένα έργο του, να δούμε τι έχει να σου πει. Σου αρέσει ο Πικάσο. Ακριβώς. Άρα μετά γίνεται η ερμηνεία. Δεν είναι εύκολο δηλαδή με την πρώτη ανάγνωση να το καταλάβεις. Δεν είναι δηλαδή ότι θα πάτε και θα σας λύσει όλα σας τα προβλήματα. Θα σας βοηθήσει να μπείτε σε διάλογο. Τώρα το είπε, σε ποια πόλη ζεις, στο Παρίσι? Ναι. Θα βάλουμε ένα στόχο. Το μουσείο του Πικάσο στο Παρίσι. Άμα πας να το σκεφτείς, μην πας Παρίσι και δεν πας στο μουσείο του Πικάσο, ντροπή. Έχει πολλά ωραία μουσεία. Στην art therapy βάζουμε το κίνητρο, επιλέγουμε τι θέλει το άτομο, το μεταφράζουμε σε ερώτηση. Θα αναζητήσω έναν πίνακα, ο οποίος, αν θα μπορούσα να το δώσω τον τίτλο, διαζύγιο, σε περίπτωση που είμαι κοντά σε κάτι τέτοιο. Ελεύθερα το άτομο κυκλοφορεί μέσα στο μουσείο, επιλέγει το έργο το οποίο θα σου κάνει αυτό το «Αχ, εδώ κάτι γίνεται». Και εκεί πέρα ξεκινάει το καλό. Ανάποδα γίνεται δηλαδή. Δεν είμαι εγώ που του δείχνω. Άρα τίθεται το ερώτημα και απαντάει η τέχνη. Ακριβώς. Οπότε έχει γίνει αυτό το κλικ και εκεί πέρα πρώτα έχουμε την αργή παρατήρηση, πάρε το χρόνο σου, απόλαυσέ το. Και γιατί να σου θυμίζει, ας πούμε, το τάδε και όχι το άλλο έργο? Αυτό είναι μια επόμενη ερώτηση, η οποία έχει πολύ νόημα. Γιατί αυτό και όχι εκείνο? Και έτσι βάζεις τα έργα να συνδιαλέγονται και εσύ παρατηρητής των σκέψεων και των συναισθημάτων σου. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα τεχνική αυτή. Πώς θα την κάνετε δηλαδή αύριο? Αύριο έχουμε ένα εργαστήριο, το Αγκαλιάζοντας το ενήλικο παιδί, το οποίο έχει σημείο αναφορά στο βιβλίο μου. Το παιδί φταίει για όλα, παιδιά. Το καημένο του παιδί τώρα θα κατηγορήσουμε. Κοίτα να δεις. Κανένα άλλο ενήλικο παιδί που είμαστε όλοι μας. Το ενήλικο παιδί που πρέπει να κρατήσουμε όμως και το μικρό, γιατί διαφορετικά καήκαμε. Αυτό είναι το ποιος έχει τα ενία. Είναι τελικά εκείνο το φοβισμένο, το καημένο, το παιδί, το μικρό μέσα μας, το εσωτερικό που λέμε πολύ. Είναι το ενήλικο παιδί που λέει τώρα είμαι εγώ. Θα απαντηθούν όλα αυτά τα ερωτήματα ποτέ? Με το χέρι στην καρδιά. Νομίζω είναι μονοπάτι. Απαντήσεις έρχονται, ερωτήσεις έρχονται ακόμα περισσότερες και συνεχίζουμε. Και τέτοιες συναντήσεις σαν την αυριανή είναι που ερχόμαστε να αγκαλιάσουμε λίγο παραπάνω το μέσα μας. Θα είμαστε με τη Χριστίνα Μιχαλοπούλου, η οποία συμμετέχει. Θα κάνουμε slow art στο έργο της, το οποίο φαίνεται στην αφίσα, το Inheritance. Είναι και η Σοφία Σκυλίτση, με την οποία θα κάνουμε hug yoga, διαλογισμό αγκαλιάς. Το έχουμε προσεγγίσει από όλες τις αισθήσεις. Θα έχουμε ακόμα τυχεροί αν βρεθείτε εκεί, γιατί έχουμε τις καλύτερες μαζί. Ενώνουν δυνάμεις. Το κορίτσι από το Παρίσι ήρθε. Τι άλλο περιμένετε? Ήτανε το πρώτο. Πήρα την Χριστίνα και είναι ένα άρθρο Θεσσαλονίκη. Τι να κάνουμε? Και αρχίσαν και σκάσαν ιδέες. Νομίζω ότι είναι ό,τι πιο ολοκληρωμένο έχω κάνει σε εργαστήρια τα τελευταία χρόνια. Και πραγματικά ανυπομονώ. Μπράβο. Συγχαρητήρια που έχετε τόσο ωραίες ιδέες και συγχαρητήρια στη Θεσσαλονίκη μας που φιλοξενεί τόσο ωραίες ιδέες. Να τα λέμε γι' αυτά, έτσι. Λίγο να καρποθούμε κι εμείς το γεγονός. Εννοείται. Έτσι θα τα αφήσουμε να περνάει δηλαδή από τα χέρια μας μέσα. Έτσι. Πώς μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή? Έρχονται κατευθείαν, παίρνουν τηλέφωνο προηγουμένως, μπαίνουν σε κάποιο site? Μπορούν να βρουν στο Facebook την εκδήλωση Αγκαλιάζοντας το ενήλικο παιδί και θα βρουν εκεί όλες τις πληροφορίες. Πολύ ωραία. Στεφανία, σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες στην εκπομπή. Και εγώ σε ευχαριστώ και θα σε ευχαριστήσω με... Όπα, περίμενε! Περίμενε! Εσύ. Βγάλτε το! Τώρα! Έλα τώρα! Λοιπόν, χαρίζοντας σου το βιβλίο μου, έχει και αφιέρωση. Έχω αφιέρωση. Περίμενε. Μισό λεπτό, κάτσε, γιατί εδώ καταλαβαίνεις. Ασταμάτητη. Στην ασταμάτητη, Χριστίνα, με την ευχή να σταματάς μόνο όταν θέλεις να απολαύσεις τη θέα. Να σου πω κάτι. Ήρθε πάνω στην ώρα του το βιβλίο με την αφιέρωση. Δεν είναι τυχαίο το ότι βρέθηκε σήμερα εδώ. Ναι. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγχωρείτε, να ρωτήσω, τι κάνουμε?
Πάμε σε break να διαβάσω το βιβλίο. Εντάξει, θα πάμε σε. Με συγχωρείτε. Άντε, κοιτάξτε τι ωραία. Λοιπόν, break για να επιστρέψουμε αμέσως μετά το τελευταίο ημί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στη συνεργασία με εδώ τη Ζωή. Ζωή, το έχω. Γυαλίζει. Αυτά θα δείτε. Στο βιβλίο «Η τέχνη μου να είμαι εγώ». Και άντε να γίνουμε όλοι εγώ. Όχι εγώ, εσείς, αλλά και εγώ μαζί. Πάμε σε break.